Ζήτημα τέταρτο. Σε δύο σημεία α και β της επιφάνειας ενός υγρού βρίσκονται δύο σύγχρονες πηγές αρμονικών κυμάτων π1 και π2 αντίστοιχα. Οι πηγές ταλαντώνονται κατακόρυφα με εξίσωση ταλάντωσης 0,1 ημίτρονο 10 πιτάφ στο SI, άρα οι πηγές δεν έχουν αρχική φάση, και δημιουργούν κύματα που διαδίδονται στην επιφάνεια του υγρού με ταχύτητα v ίσον 2 μέτρα ανά σεκόντ. Έχουμε λοιπόν για την πηγή π1 την εξαίωση 1, 0,1 ημίτρονο 10 πιτάφ, και ομοίως για την πηγή π2 την ίδια ακριβώς εξίσωση. Εδώ βλέπουμε τα σημεία π1 και τα σημεία π2 που είναι οι πηγές, από όπου δύο κύματα, ένα κύμα ψ1 και ένα κύμα ψ2, συμβάλλουν και στο σημείο K. Από την 1 και τη 2 φαίνεται ότι το μέγα είναι 10π, άρα η περίοδος είναι 1 πέμπτο σεκόντ. Προτιμάμε να το αφήσουμε κλάσμα, γιατί τις αντικαταστάσεις στο αρμονικό κύμα βολεύει το κλάσμα, ιδίως όταν αριθμητής είναι μονάδα. Και από το θεμελιώδη τύπο της κυματικής, λάμδα ίσον v επιτάφ, το λάμδα βγαίνει ότι είναι 0,4 μέτρα. Στο K συμβάλλουν, είπαμε, δύο κύματα, το κύμα ψ1 και το κύμα ψ2, σύμφωνα με τη γενική εξαίωση του αρμονικού κύματος. Με αντικαταστάσεις προκύπτει η 3 και η 4. Μην ξεχνάτε ότι το 2π, όταν έχουμε νούμερο ή στο ταφ ή στο χ, το περνάμε με περιεριστική ιδιότητα εντός παρένθεσης για να μικρύνουμε τη γενική μορφή όσο γίνεται και να καταλήξουμε σε μια μορφή, όπως βλέπετε, την 3 και την 4. Στο πρώτο ερώτημα ζητείτε τη διαφορά φάσης των δύο ταλαντώσεων που αναγκάζεται να κάνει το σημείο K εξαιτίας της άφηξης των κυμάτων που προέρχονται από τις δύο πηγές. Με λίγα λόγια, πρέπει να αφαιρέσουμε τη φάση του ενός κύματος με τη φάση του άλλου για το σημείο K. Αυτό έχουμε κάνει εδώ. Δέλτα φύσεων φ1 μείον φ2. Μετά από πράξη καταλήγουμε ότι η διαφορά φάσης μεταξύ τους είναι 2,5 π ραντ. Στο ερώτημα β ζητείται η εξίσωση ταλάντου του σημείου K από τη στιγμή που έφτασαν και τα δύο κύματα στο σημείο αυτό. Εδώ θα μπορούσαμε να πάρουμε τη γενική μορφή με γράμματα, αυτή τη μεγάλη που δεν θυμάστε εύκολα, ή θα μπορούσαμε να πάμε να την αποδείξουμε, που αυτό κάνουμε. Παίρνουμε την 3 και την 4, προσθέτοντας το ψ1 συν ψ2. Καταλήγουμε εδώ, έχοντας βγάλει το 0,1 κοινοπαράγοντα, και εφαρμόζοντας αυτήν την τριγωνομετρική ταυτότητα για το άθροισμα των ημιτώνων, μετά από πράξη καταλήγουμε στο ψ ίσον 0,1 ρίζα 2 ημίτρονο 10 πιτάφ μείον 35 επί τέταρτα στο SI, και μην ξεχνάμε βέβαια ότι αυτή η εξώση ισχύει για χρονικές στιγμές που είναι μεγαλύτερες από το πηλίκο χ2 δια V. Το πηλίκο χ2 δια V είναι ο χρόνος που χρειάζεται το κύμα που έρχεται από την πηγή π2, αυτό εδώ, να φτάσει στο K, και διαλέγουμε την π2 επειδή η π2 είναι πιο μακριά, και όταν θα φτάσει το κύμα από αυτήν, τότε θα λέμε ότι έχουμε συμβολή στο K. Στο ερώτημα Γ ζητείτε ποια σημεία του ευθυγράμμου τμήματος Α και Β ταλαντώνται με μέγιστο πλάτος και ποια παραμένουν ακίνητα εξαιτίας της συμβολής, αν δίνεται ότι οι πηγές απέχουν απόσταση 0,8 μέτρα. Εδώ προφανώς στο Γ ερώτημα έχουμε μια περίπτωση στάσιμου κύματος, γιατί όταν μελετήσουμε τι συμβαίνει ανάμεσα στις δύο πηγές, συναντάμε τη θεωρία του βιβλίου σχετικά με το στάσιμο κύμα. Εκεί έχουμε ένα σημείο 0, το οποίο είναι κοιλία. Το επιλέγουμε και εμείς εδώ, βάζοντας το σημείο μ που ανήκει στη μεσοκάθετο. Αφού ανήκει στη μεσοκάθετο, το d2-d1 κάνει 0, αφού είναι στο μέσον. Άρα ικανοποιεί τη συνθήκη K επί λάμδα. Προφανώς δηλαδή το μ ταλαντώνεται με μέγιστο πλάτος 2α, άρα είναι κοιλία. Αυτό σημαίνει ότι όλοι οι δεσμοί από την κοιλία μ, αν θεωρήσουμε ότι το μ βρίσκεται στο σημείο 0, θα απέχουν απόσταση 2k/1 πλέγμα δεδάδα. Δεν θα πρέπει όμως αυτή η απόσταση να ξεπερνάει το μείον 0,4 αριστερά και το 0,4 δεξιά. Έτσι φτιάχνουμε μια διπλή ανίσωση, συνηθισμένη πρακτική και αυτό, στο στάσιμο κύμα, η οποία μετά από πράξη μας δίνει ότι το K μπορεί να πάρει τη μέσα από μείον 2,5 μέχρι 1,5. Άρα οι πιθανές τιμές, οι ακέραιες τιμές του K είναι το μείον 2, το μείον 1, το 0 και το 1. Δηλαδή 4 συνολικά δεσμοί. Οι δεσμοί στο σχήμα μας είναι αυτοί. Αντίστοιχα για τις κοιλίες, ξέρουμε ότι οι κοιλίες από μια κοιλία που ανήκει που είναι στο σημείο 0 απέχουν K επί λάμδα δεύτερα. Θα πρέπει αυτές οι αποστάσεις όμως να μην ξεπερνούν πάλι το μείον 0,4 και το 0,4. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν κατασκευάζουμε πάντα αυτή τη διπλή ανίσωση για να βρούμε πιθανές τιμές του K. Μετά από πράξεις
Το κάπα μπορεί να πάρει από -2 μέχρι 2, άρα και το -2, -1, 0, 1 και το 2. Άρα οι κοιλίες στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το άκρο π1 σε απόσταση λάμδα δεύτερη η επόμενη, στο μέσον προφανώς η επόμενη λάμδα δεύτερα και στο τέλος το σημείο π2. Στο δέλτα ζητείται να σχεδιάσουμε τις υπερβολές ενισχυτικής συμβολής καθώς και τις υπερβολές ακυρωτικής συμβολής που τέμνουν το ευθύγραμμο ΑΒ μεταξύ των πηγών π1 και π2. Εδώ προτιμήσαμε να δείτε λίγο την προσομοίωση, η οποία είναι και διαθέσιμη στο blog. Βλέπετε τις δύο πηγές, ουσιαστικά τις δύο πηγές παριστάνουν αυτά τα δύο καράβια. Έχουμε προσπαθήσει να ταιριάξουμε όσο γίνεται τα νούμερα με αυτά της άσκησης. Οι πράσινες υπερβολές είναι υπερβολές ακυρωτικής συμβολής, εκεί δηλαδή που τα σημεία παραμένουν ακίνητα. Άρα βλέπετε 1, 2, 3, 4. Ενώ αντίστοιχα οι μπλε είναι αυτές οι υπερβολές όπου τα σημεία τους ταλαντώνται με πλάτος 2α και είναι αυτές οι 3. Η μία προφανώς είναι μεσοκάθετος. Πριν βρήκαμε 5 σημεία ανάμεσα στο ευθύγραμμο τμήμα, μαζί όμως με τα άκρα. Γι' αυτό εδώ βλέπετε 3 υπερβολές οι οποίες τέμνουν το ευθύγραμμο τμήμα. Εδώ έχουμε ένα σημείο ελέγχου κατά τη διάρκεια του πειράματος, το οποίο μπορούμε να το μετακινούμε σε διάφορες θέσεις αυτής της λίμνης. Εδώ το έχουμε τοποθετήσει πάνω σε μια πράσινη υπερβολή, που σημαίνει σε υπερβολή ακυρωτική, και εδώ διαβάζουμε τη διαφορά των αποστάσεων αυτού του σημείου από τις δύο πηγές και βλέπουμε ότι είναι 0,5 λάμδα, άρα D2 μείον D1, μιλάμε για ακυρωτική συμβολή, είναι 2K+1 επί λάμδα δεύτερα. Αν βάλουμε το K να είναι 0, βλέπουμε ότι D2 μείον D1 ισούται με λάμδα δεύτερα, δηλαδή 0,5 λάμδα. Αυτό ακριβώς σημαίνει το K ίσο 0 όσον αφορά τις υπερβολές όπου έχουμε απόσβεση, ότι είναι η πρώτη υπερβολή δεξιά από τη μεσοκάθετο ή αριστερά, δεν έχει καμία σημασία το πρόσημο, όπου έχουμε σημεία τα οποία παραμένουν συνεχώς ακίνητα. Αντίστοιχα θα μπορούσαμε να έχουμε το σημείο ελέγχου πάνω σε μια μπλε γραμμή, οπότε τότε θα διαβάζαμε πόσο κάνει D2 D1 και θα βλέπουμε ότι ικανοποιεί τη συνθήκη D2 D1 ίσον K λάμδα για τιμή του K ίσο με 1. Δηλαδή K ίσον 1 σημαίνει ότι βρίσκουμε στην πρώτη υπερβολή δεξιά από τη μεσοκάθετο, όπου επίσης ταλαντώνονται όλα τα σημεία της αυτής της γραμμής με πλάτος 2α. Ελπίζω να βοήθησα, τα σχόλιά σας θα είναι πάρα πολύ χρήσιμα.